ευλόγησον την κληρονομίαν σου, νίκας της βασιλεύσικας τα βαρβάρων δωρούμενος, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου, νίκας της βασιλεύσικας τα βαρβάρων δωρούμενος, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου, νίκας της βασιλεύσικας τα βαρβάρων δωρούμενος, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώδωρε ρήματα ημών και παρέχουσα η άμματα τους επίστη λαμβάνουσε την ευλογία σου άκρα. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά του μέγα ελεός του τον μετάσου υπάκουσον και ελέησον. Ελέησον το πλήρωμα να γίνει. Επιδεούμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Φλωροθέου και πάσης της Χριστό ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε Επιδεούμεθα ελέησον. υπέρ ελέου ζωής, ειρηνής, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, διαφυλάξεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού πάντων, των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την ίσο τάχτη και πάντων. Και των δούλων σου Λεωνίδου, του πλειοκτήτου και της οικογενείας αυτού, πάντων των εργαζομένων στις ακτοπλοϊκές εταιρείες αυτού, του πλοιάρχου, του υπάρχου, του υποπλοιάρχου, των αξιωματικών, υπαξιωματικών, πάντων των αυτών και των εργαζομένων εν το πλοίο τούτο, των μηχανικών, των συμπλεόντων αυτής, υγείας και βοηθείας υπέρ αυτών, είπαμε. Σαρασανέμους, τους επί της γης άκρατούσιν οι 4 άγγελοι σου, ή να μη ποτέ αδικήσωση το πλοίο τούτο. Ευλόγησον Κύριε το πλοίον τούτο, την πλώρην, την πρίμνην, τα συμμογάς, τα υποζώματα, το πηδάλιον, τις μηχανές, τους έλικες και πάντα τα ελαφών, και ασφαλής και σώους διαφύλαξον πάντοτε, τους μέλλοντας πλέον μεταυτού. Ναι, Κύριε ο Θεός ημών, ευλόγησον και πάντα ημάς, τους σήμερον τελούντας την απόδοση της εορτής του Πάσχα και των αγιασμών τούτων, ότι Συ ο Θεός ημών. Εσύ την δόξα αναπέμπομεν πρεσβείες του Αγίου Νικολάου, του προστάτου των ναυτικών και της ναυτοσύνης και της Παναχράντου σου μικρός της και χρυσοπηγής επικαλουμένης εις τα θαυμαστά γεγονότα εν σύμφωνα εορτάζομαι και πάντων των Αγίων. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Λεξό. Ακόμα δεν είστε στα κόμματα. Είστε μέσα. Ναι, εδώ πάνω. Μπράβο, μπράβο. Νεράκι, δεν θα έλεγα λίγο. Παίρνουμε λίγο νερό. Σταυρόν αλήθη, εις ύφνος κατέχουσα Γαλλία θένση, Παρθένε Πανάχραντε, ταύτη γαρέλη προσόλη, νικής παλαιός ήλθη, εις ύφνος κατέχουσα